Και νομίζω ότι είναι μια καλή ευκαιρία, έτσι που είμαστε και λίγο, όχι χαλαρά, αλλά πιο, πώς να το πω, πιο μεγαλόπρεπα δεύτερη μέρα του χρόνου, να δούμε λίγο με αυτή την πτυχή πώς επαναβεβαιώνονται τα όσα μας είχε πει πριν δύο μήνες. Εδώ, στην Κρήτη TV, ο κύριος Γιώργος Ανθρακεύς, δικηγόρος Αθηνών, διδάκτορ της νομικής του Πανεπιστημίου του Αμβούργου, όπου εκεί σας θυμίζω ίσως η μοναδική πτυχιακή που έχει σχέση με την ΑΟΣ και το ενωσιακό δίκαιο, και επειδή εμφανίστηκε η Ευρωπαϊκή Ένωση να ζητάει χωροταξικά που εμείς δεν κάναμε δύο χρόνια, να πω, ο κύριος Ανθρακεύς σε λιγότερο από δύο μήνες έρχεται να επιβεβαιωθεί ότι το ενωσιακό δίκαιο, αρέσει δεν αρέσει, και σε αυτά τα θέματα υπερισχύει όλων των άλλων, και καλό θα ήταν να το λάβουν σοβαρά υπόψη ακόμη και για τις μελλοντικές συζητήσεις περί προσφυγών. Λοιπόν, κύριε Ανθρακεύς, καλημέρα και καλή χρονιά. Καλημέρα κύριε Σαχίνη, καλή χρονιά σε εσάς, στους συνεργάτες σας και στους ακροατές σας, με υγεία και προκοπή. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για τα πολύ εύστοχα λόγια σας αναφορικά με την επιστημονική μου αυτή έρευνα που έχω κάνει σε επίπεδο διδακτορικού, και οτιδήποτε υπάρχει στην εργασία αυτή την διδακτορική παραπέμπει σε επιστημονικές πηγές. Δηλαδή, ό,τι έχω τεκμηριώσει είναι και αποδείξεις, υπάρχουν με αποδείξεις. Ως προς το ζήτημά σας τώρα, όπως πολύ σωστά είπατε, υπάρχει μια ευρωπαϊκή οδηγία του 2014 όπου υποχρέωνε τις χώρες μέλη της Ευρωπαϊκής Ένωσης να προβούν σε θαλάσσιο χωροταξικό σχεδιασμό, δηλαδή σε αυτό που η Ελλάδα και η Κύπρος, ο ελληνισμός δηλαδή, επιθυμεί διακαώς εδώ και δεκαετίες. Αυτή η ευρωπαϊκή οδηγία, όπως έχουμε πει, έχει τον εξής στόχο: να δημιουργήσει τη λεγόμενη οικονομική ανάπτυξη της Ευρώπης το 2020. Έπρεπε δηλαδή αυτή η ευρωπαϊκή οδηγία από το 2016 να έχει ενσωματωθεί στις χώρες μέλη. Η Ελλάδα και σε αυτό το τομέα είναι ουραγός. Έχει παραπεμφθεί η Ελλάδα στο Δικαστήριο της Ευρωπαϊκής Ένωσης στο Λουξεμβούργο, το οποίο είναι το καθήλυν αρμόδιο δικαστήριο για παραβιάσεις του ευρωπαϊκού δικαίου, που είναι υπερισχύον και άμεσα εφαρμοστέο δίκαιο για τις χώρες μέλη της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Η Κύπρος, όπως πολύ σωστά το είπατε στην εισαγωγή σας, ήταν και αυτή σε μια χρονική καθυστέρηση. Αλλά επειδή όμως η Κύπρος έχει μια άλλη αντιμετώπιση των πραγμάτων, ήδη από το 2004, όπως ξέρουμε, από τον αείμνηστο τον Τάσο Παπαδόπουλο, τον πρόεδρο της Κυπριακής Δημοκρατίας, είχε προβεί σε οτιδήποτε ήταν ευνοϊκό για τη χώρα σε οριοθετήσεις ΑΟΣ, με βάση τότε, και το τονίζω, το διεθνές δίκαιο. Mm-hmm. Τώρα όμως που η Κύπρος είναι χώρα μέλος της Ευρωπαϊκής Ένωσης, προέβη και σε τέτοιο χωροταξικό σχεδιασμό. Οι δηλώσεις, αυτό θα ήθελα να το τονίσω κύριε Σαχίνη, οι δηλώσεις των συντεταγμένων και όλων αυτών γίνονται στην Ευρωπαϊκή Ένωση και όχι όπως λανθασμένα υπήρχε η άποψη ότι πρέπει να γίνει στον ΟΗΕ, στην αρμόδια υπηρεσία θαλασσίων υποθέσεων του ΟΗΕ, σύμφωνα με το διεθνές δίκαιο. Βλέπετε, τώρα έρχεται και μια άλλη απάντηση να δοθεί, κύριε Σαχίνη. Πού πρέπει η Κύπρος και η Ελλάδα να κάνουν τις ανάλογες δηλώσεις, τι ανήκει χωροταξικά στις χώρες αυτές, θαλάσσια πάντα εννοώ, στην Ευρωπαϊκή Ένωση? Όπως γνωρίζετε και όπως έχουν αντιληφθεί και οι ακροατές, αντέδρασε η Τουρκία. Και τι έγινε τίποτε? Η Κύπρος
είναι συμβατή με το ενωσιακό δίκαιο, η Κύπρος έχει την υποστήριξη της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Ας πάμε τώρα στην Ελλάδα. Μισό λεπτό, πριν πάμε στην Ελλάδα, κύριε Ανθρακεύση, γιατί εδώ θα συζητήσουμε πολλά. Μισό λεπτό. Έχετε δίκιο όπως περιγράφετε την Κύπρο. Μόνο που η Κύπρος έχει κάνει και τα δύο. Έχει στείλει συντεταγμένες και στην αρμόδια διεύθυνση των Ηνωμένων Εθνών και στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Η Ελλάδα δεν έχει κάνει ούτε το ένα ούτε το άλλο. Καν. Σωστό. Η Κύπρος, όπως είπα, πριν την Ευρωπαϊκή αυτή οδηγία του 2014, έκανε το αυτονόητο. Εκείνη την εποχή, το 2004, έκανε τις δηλώσεις συντεταγμένων στον ΟΗΕ. Mm-hmm. Σωστό. Όμως η Ευρωπαϊκή Οδηγία του 2014 έρχεται να επιβεβαιώσει όμως και κάτι άλλο, όπως είχαμε πει και στην τηλεοπτική εκπομπή, ότι η Σύμβαση για το Δίκαιο της Θάλασσας από τον Ιούνιο του 1998 έγινε υπερισχύον και άμεσα εφαρμοστέο ευρωπαϊκό δίκαιο. Δηλαδή από το 1998 ήτανε η ΑΝΚΛΟΣ, είχε συμπεριλάβει και την αρμοδιότητα της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Οι χώρες μέλη είχαν καταθέσει γραπτές δηλώσεις, οι χώρες μέλη της Ευρωπαϊκής Ένωσης το 1998, ότι ορίζουν ως αρμόδια και την συναρμόδια, συγγνώμη, με συντρέχουσα αρμοδιότητα και την Ευρωπαϊκή Ένωση, και την Ευρωπαϊκή Ένωση. Άρα η Κύπρος και πριν σωστά έπραξε με βάση το διεθνές δίκαιο και τώρα σωστά πράττει με βάση το ενωσιακό δίκαιο. Τώρα, αυτή η Ευρωπαϊκή Οδηγία τι σκοπό έχει? Αυτό είναι να το τονίσουμε και να το γνωρίζουν οι ακροατές. Σαν σκοπό έχει ζητήματα περιβάλλοντος, αλίας, θαλασσίων μεταφορών και πάνω απ' όλα, το τονίζω αυτό το τελευταίο, και πάνω απ' όλα αξιοποίηση υποθαλάσσιων ενεργειακών πόρων, δηλαδή πετρέλαιο και φυσικό αέριο, και επίσης δυνατότητα καλωδίων, συνδέσεων, ενεργειακών συνδέσεων, και επίσης να δημιουργηθούν δυνατότητες όπου θα περνούν και υποθαλάσσιοι αγωγοί μεταφοράς και φυσικού αερίου, αλλά το τονίζω και αυτό, που είναι και η έρευνά μου, η μεταδιδακτορική μου έρευνα στο Οικονομικό Πανεπιστήμιο Αθηνών, και του υδρογόνου, γιατί η Ευρωπαϊκή Ένωση πάει σιγά σιγά στην ενεργειακή μετάβαση, στη λεγόμενη οικονομία του υδρογόνου. Άρα, κύριε Σαχίνη, αυτή η Ευρωπαϊκή Οδηγία δίνει τη δυνατότητα και την υποστήριξη και νομική υποστήριξη, και όχι μόνο στη χώρα μας αλλά και στην Κύπρο, να μπορέσουν να αναπτυχθούν και ενεργειακά, δηλαδή να φέρουν εις πέρας τους στόχους που έχουν θέσει για την αξιοποίηση των κοιτασμάτων τους. Το ότι η Ελλάδα δεν έχει κάνει τίποτα, πώς το ερμηνεύετε? Το ερμηνεύω ως εξής, ότι θεωρώ δεν επιθυμεί η ελληνική διοίκηση, το ελληνικό κράτος, όπως αυτό ήταν σε όλες τις κυβερνήσεις τις τελευταίες, να αξιοποιήσει πραγματικά τους ενεργειακούς πόρους στο Αιγαίο. Αυτό είναι μία κακή συγκυρία για τον ελληνισμό, και πόσο δε όταν ξέρουμε ότι δεινοπαθεί η ελληνική κοινωνία οικονομικά και έχει ένα δυσβάσταχτο χρέος. Αυτό το χρέος, κύριε Σαχίνη, δεν θα μπορέσει να πληρωθεί πίσω στους δανειστές εάν δεν έχουμε πλήρη ανάπτυξη, πλήρη αξιοποίηση των κοιτασμάτων. Εδώ όμως ζημιώνεται, εκτός από την Ελλάδα, ζημιώνεται και η Ευρωπαϊκή Ένωση. Γιατί οι θαλάσσιες περιοχές των χωρών μελών είναι και επικράτεια της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Γι' αυτό το λόγο θεωρώ πλέον τώρα
και είναι ένα αυτό παράδειγμα η παραπομπή της Ελλάδος στο δικαστήριο της Ευρωπαϊκής Ένωσης στο Λουξεμβούργο, διότι τι έχει θεωρώ αντιληφθεί η Ευρωπαϊκή Ένωση. Ενώ η Ελλάδα είχε την δυνατότητα από το 2016 να προβεί σε αυτόν τον θαλάσσιο χωροταξικό σχεδιασμό, όπου θα συμπεριλάμβανε ακόμα και αξιοποίηση υποθαλάσσιων πόρων, διότι εκεί θα γίνουν οι γεωτρήσεις, εφόσον επιθυμεί η Ελλάδα να κάνει τις γεωτρήσεις. Άρα βλέπει η Ευρωπαϊκή Ένωση ότι η Ελλάδα παρεκκλίνει από την πορεία της σαν χώρα μέλος της Ευρωπαϊκής Ένωσης να προασπίζει τα συμφέροντα της Ευρωπαϊκής Ένωσης και να προβαίνει σε διακήρυξη των Αθηνών στις 7 Δεκεμβρίου του 2023, όπου ό,τι ήταν δικαίωμα, κυρίαρχο δικαίωμα της Ελλάδος να αξιοποιήσει οικονομικά τη θάλασσα, δηλώνει ότι παγώνει κάθε τέτοια δυνατότητα. Και βλέπουμε ότι η Ευρωπαϊκή Ένωση λίγες μέρες πριν τη λήξη του έτους του 2023 παραπέμπει την Ελλάδα. Δηλαδή, εάν παρατηρήσουμε τη χρονική αλληλουχία κάποιων πραγμάτων, μπορούμε να φτάσουμε σε αυτό το εύλογο συμπέρασμα. Κύριε Ανθρακή, δηλαδή, κύριε Ανθρακή, με συγχωρείτε και θα πείτε αυτό που θέλετε, αλλά επειδή από την κουβέντα προκύπτει, θα σας έλεγα εγώ, και μπορεί να το πάρετε και στραβά, εδώ η Ελλάδα δεν υπερασπίζεται τα αυτονόητα δικαιώματά της ως κρατική οντότητα. Μην νομίζετε δηλαδή ότι αυτή τη στιγμή για μας τουλάχιστον από αυτή την εκπομπή το μείζον είναι τα συμφέροντα της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Εδώ τα δικά μας συμφέροντα και με βάση αυτό που περιγράφετε εσείς και ευλόγως το αναφέρετε, προκύπτει, είναι τελικώς ότι η Ελλάδα, η διοίκησή της, δεν ενδιαφέρεται να αξιοποιήσει τους ενεργειακούς πόρους, είναι αυτό, ή είναι το φοβικό σύνδρομο με βάση και τη διακήρυξη των Αθηνών που μας αναφέρεται, για να μην θυμώσουν οι απέναντι. Είναι όλα μαζί είναι αυτά που λέτε κύριε Σταχίνη, αλλά δεν θα πρέπει να αντιλαμβάνουμε την Ελλάδα ως μία περιοχή της Ευρώπης που δεν πρέπει να λάβει υπόψη και κάποια άλλα δεδομένα. Βεβαίως και κακώς δεν λειτουργεί ως μία κυρίαρχη ευρωπαϊκή χώρα όπου ζημιώνεται η ελληνική κοινωνία. Αυτό είναι ένα αυτονόητο. Γι' αυτόν τον λόγο και δεν το ανέφερα στην συλλογιστική μου. Είναι δεδομένο ότι ξεκινάς πρώτα από τα συμφέροντα τα εθνικά, διότι η Ευρωπαϊκή Οδηγία τι λέει? Λέει ότι η εφαρμογή αυτής της Ευρωπαϊκής Οδηγίας έχει να κάνει εκεί όπου η χώρα μέλος ασχεί κυριαρχικό δικαίωμα, δηλαδή ΑΟΣ, εκεί που η Ελλάδα θεωρεί ότι η ΑΟΣ της είναι της ανήκει. Δηλαδή η αιγυαλίτιδα ζώνη που εκ των πραγμάτων είναι κυριαρχία, είναι ο σκληρός πυρήνας της θαλάσσιας κυριαρχίας της Ελλάδος, δεν χρειάζεται να εφαρμοστεί. Δηλαδή κάνει μια πολύ καλή νομική πάσα που θα το έλεγα το εξής κύριε Σαχίνη, ότι μετά από την είσοδο της Ελλάδος στην Ευρωπαϊκή, στην τότε ΕΟΚ το 1981, θεωρώ ότι αυτό είναι το πιο σημαντικό γεγονός εάν θέλουμε να πιστεύουμε ότι η Ελλάδα λειτουργεί σαν μια κυρίαρχη χώρα και θέλει όντως να οριοθετήσει τις θαλάσσιες ζώνες της. Δηλαδή όπως ξέρετε από το 1973 ξεκινάει αυτή η διένεξη με τη γείτονα χώρα. Άρα δηλαδή έρχεται η Ευρωπαϊκή Ένωση και δίνει τη δυνατότητα στην Ελλάδα αυτό να το διεκδικήσει πλέον με ευρωπαϊκή σφραγίδα, με ευρωπαϊκή υποστήριξη. Δεν το κάνει. Άρα δηλαδή ζημιώνεται και δεν λειτουργεί η Ελλάδα σαν μια κυρίαρχη χώρα και το βλέπουν αυτό και οι εταίροι μας στην Ευρωπαϊκή Ένωση, το βλέπει και αυτό και η Ευρωπαϊκή Ένωση και αυτό έχει δυσμενές επιπτώσεις, διότι
τι θα γίνει τώρα σε αυτή την παραπομπή, σε αυτή τη δικαστική διαδικασία. Θα συμβεί το εξής, ότι θα ζητηθεί από την Ελλάδα να καταθέσει γραπτός τους λόγους που δεν προέβη σε αυτόν τον θαλάσσιο χωροταξικό σχεδιασμό. Άρα θα Ελλάδα θα δικαιολογήσει κάποιους λόγους. Θα πει ότι για αυτόν τον λόγο δεν το κάνω αυτό. Και αυτό θα είναι ένα σημαντικό για την ελληνική κοινωνία να γνωρίζει με τον πιο επίσημο τρόπο για ποιο λόγο δεν προέβη στο να πράξει σαν μια κυρίαρχη χώρα του δυτικού κόσμου. Μισό λεπτό. Αυτό είναι κάτι πολύ σημαντικό. Έχετε δίκιο. Αλλά θα έρθει όμως και η Ευρωπαϊκή Ένωση. Θα μάθουμε λοιπόν με τον πιο επίσημο τρόπο, εάν η Ελλάδα αποφασίσει να τα πει ως έχουν, για ποιο λόγο αρνείται να ασκήσει τα δικαιώματά της. Μη μου πείτε κάτι άλλο ακόμη, γιατί θα πάμε σε διακοπή σε λίγο και θα επιστρέψουμε. Δεν θα τελειώσετε εύκολα σήμερα. Θέλω να σας παραπέμψω σε κάποιες παρατηρήσεις ακροατών. Λέει ο Δήμος, δηλαδή κύριε Ανθρακεύ, η Ελλάδα πάει στο Ευρωπαϊκό Δικαστήριο από την Ευρωπαϊκή Ένωση γιατί δεν εφαρμόζει νόμο που την ωφελεί. Το κατάλαβα, λέει, καλά? Ναι, απάντηση είναι πολύ καλά, το έχει αντιληφθεί, και ότι όχι μόνο αυτό που την ευνοεί, αλλά ευνοεί και την ίδια την Ευρωπαϊκή Ένωση, διότι ένας ευρωπαϊκός νόμος ωφελεί τη χώρα μέλος αλλά και την Ευρωπαϊκή Ένωση, διότι η Ευρωπαϊκή Ένωση χωροταξικά δεν μπορεί να επεκταθεί εκεί πέρα. Άρα δηλαδή ο σχεδιασμός που γίνεται και λένε στην Ελλάδα ότι θα περάσουμε τον υποθαλάσσιο αγωγό που θα ξεκινάει από το Ισραήλ προς την Ευρωπαϊκή Ένωση, πώς θα περάσει? Δηλαδή πρέπει να γίνει πρώτα ο χωροταξιακός αυτός σχεδιασμός για να περάσει, διότι η γείτονα θα πει λυπάμαι πάρα πολύ ότι περνάει από τη δική μου τη θάλασσα. Δηλαδή υπάρχει μια κατάσταση πολύ άσχημη. Θεωρητικά η Ελλάδα να δηλώνει ότι θέλει να αξιοποιηθεί αυτός ο αγωγός, ο EastMed, και από την άλλη να μην του επιτρέπει τη δυνατότητα να σχεδιαστεί. Διότι αυτό προβλέπει ο χωροταξικός σχεδιασμός. Για να μην υπάρξουν διανοίξεις με τις γειτονικές χώρες. Ο Θύμιος λέει, καλημέρα κύριε Ανθρακεύ, ερώτηση. Η Αγγλία που την έκανε από την Ευρωπαϊκή Ένωση, το Ηνωμένο Βασίλειο, μήπως έφυγε ακριβώς και για αυτή την οδηγία, γιατί έχει καταπατήσει εξωφρενικά την ΑΟΣ της Ιρλανδίας και το επιχειρεί και στην Ισλανδία? Και εδώ μας πουλάνε φύκια της Ευρωπαϊκής Ένωσης για μεταξωτές κορδέλες. Το κάναν δηλαδή γαργάρα, λέει, όπως με την Τουρκία. Κοιτάξτε, ένα πράγμα είναι σίγουρο, ότι το Ηνωμένο Βασίλειο είναι μία δύναμη, είναι μία οικονομική και γεωπολιτική δύναμη, και σίγουρα μπορεί να έχει σταθμίσει και αυτές όλες τις δυνατότητες. Αλλά εδώ όμως θέλω να απαντήσω και το εξής. Η Ευρωπαϊκή Οδηγία αναφέρει το εξής μέσα ρητός, ότι σκοπός της είναι να συνεργαστούν οι χώρες μέλη τόσο μεταξύ τους, αλλά και ως προς τις τρίτες χώρες. Θεωρώ, ως προς την παρατήρηση του ακροατή, ότι αυτά γίνανε με συνένεση τόσο του Ηνωμένου Βασιλείου πριν το Brexit με την Ιρλανδία, αλλά ακόμα και σήμερα που είναι χώρα μέλος εκτός της Ευρωπαϊκής Ένωσης, μπορεί να υπάρξει συνεννόηση. Δηλαδή υπάρχει η λεγόμενη διασυνοριακή συνεργασία είτε των χωρών μελών μεταξύ τους, είτε με χώρες μέλη, με χώρες τρίτες. Δηλαδή εγώ νομίζω εδώ πέρα ότι και μπορεί να ευσταθεί αυτή η άποψη, αλλά ακόμα αν θεωρεί η Ιρλανδία ότι είναι ζημιωμένη από αυτή τη διαδικασία, έχει κάθε ευκαιρία να τακτοποιήσει το θέμα αυτό. Μάλιστα. Άλλο ζήτημα θέτει εδώ ο φίλος ο Νικόλας. Είναι βαθιά πολιτικό. Θέλω να ρωτήσω, λέει, αν πιστεύει ο κύριος Ανθρακεύς ότι το δίκαιο υπερισχύει της πολιτικής ή και στρατιωτικής ισχύος ενός κράτους, και αν ένα κράτος χωρίς πολιτική, στρατιωτική ισχύ και ανεξάρτητη εξωτερική πολιτική μπορεί να ελπίζει στο δίκαιο. Είναι ένα πολύ καλό ερώτημα. Απλά θέλω να τονίσω το εξής, ότι το δίκαιο οφείλει να υπηρεσχύει της πολιτικής. Γιατί το λέω αυτό? Διότι από τη στιγμή που μπορεί να λυθεί ένα ζήτημα με βάση το δίκαιο, είτε λέγεται αυτό διεθνές δίκαιο, αλλά εγώ λέω
ακόμα περισσότερο με βάση το ενωσιακό δίκαιο που είναι άμεσα δεσμευτικό για τις χώρες μέλη και μπορεί εκεί μία χώρα όπως η Ελλάδα να επικαλείται αυτό το διεθνές δίκαιο και να αποφύγει εντάσεις. Πολύ φοβάμαι ότι η μη εφαρμογή του ευρωπαϊκού δικαίου από την Ελλάδα, ναι, έχει να κάνει πρώτον με την λανθασμένη άποψη που υπάρχει στην ελληνική πολιτική τάξη εδώ και αρκετό καιρό, ότι προσπαθεί να ερμηνεύει κάποιες καταστάσεις στην περιοχή με βάση το διεθνές δίκαιο, το οποίο είναι ένα δίκαιο, ατελές δίκαιο. Δηλαδή δεν μπορεί να εφαρμοστεί επί του πεδίου. Είναι μόνο γενικές αρχές. Κύριε Ανθρακεύ. Εδώ έχει να κάνει, κολλάει με το ζήτημα, πρέπει να είσαι και γεωπολιτική δύναμη. Εδώ συμφωνώ, κύριε Σταχίνη, με αυτή. Ακούστε, θα πάμε σε διακοπή. Με ένα πολύ γρήγορο ερώτημα, γρήγορη απάντηση και θα επιστρέψουμε. Το ερώτημα είναι, με αυτή τη συμπεριφορά μας διαχρονικά, μήπως λύνουμε και τα χέρια των μεγάλων παικτών στην Ευρωπαϊκή Ένωση που έχουν πελατειακές σχέσεις και με την Τουρκία, για να τα λέμε το όνομά τους. Δηλαδή, αν εσύ δεν κάνεις αυτά που είναι ευρωπαϊκές οδηγίες για να καταχυρωθεί έτι περαιτέρω το ζήτημα της ΑΟΣ, γιατί η Γερμανία μετά να μην τρίβει τα χέρια της, παράδειγμα. Κάνω λάθος? Έτσι είναι, σωστό είναι αυτό, αλλά εγώ όμως θα δώσω και μια άλλη διάσταση σε αυτό το πολύ εύστοχο ερώτημα. Μήπως δυσκολεύουμε και τις άλλες χώρες μέλη της Ευρωπαϊκής Ένωσης που ενώ θέλουν να βοηθήσουν την Ελλάδα δεν μπορούν να το κάνουν? Δηλαδή, υπάρχουν όντως γεωπολιτικά και οικονομικά συμφέροντα χωρών μελών της Ευρωπαϊκής Ένωσης με την Τουρκία. Συμφωνούμε. Ναι, υπάρχουν. Αλλά όμως με την αδελτηρία, παύλα αδιαφορία της Ελλάδος, του ελληνικού κράτους, το να αξιοποιήσει αυτή την ευρωπαϊκή οδηγία, όπου μπορεί να λάβει και την υποστήριξη των χωρών αυτών. Δηλαδή να μην βλέπουμε ότι οι χώρες αυτές λειτουργούν ενάντια των ελληνικών συμφερόντων. Διότι κάθε χώρα προσπαθεί να προασπίσει τα δικά της τα συμφέροντα, όπως αυτή τα αντιλαμβάνεται. Στη δε περίπτωση τώρα με αυτή την ευρωπαϊκή οδηγία, εγώ θεωρώ ότι μπορεί να συμβεί και το άλλο. Ότι σου δίνουμε τη νομική πάσα στην Ελλάδα, που είναι δεσμευτική, όπου και εμείς μπορούμε να σε υποστηρίξουμε σε αυτήν τη διαδικασία την δικαστική και να ωφεληθείς τα μέγιστα, έτσι ώστε και οι χώρες αυτές να μην να διαρρήξουν, θα έλεγα, τις σχέσεις τους με την Τουρκία, αλλά και η Ελλάδα να πει ότι με βάση την υποχρέωσή μου αυτή προβαίνω σε αυτόν τον θαλάσσιο χωροταξικό σχεδιασμό, όπου και με σένα θα είμαι εντάξει, συμβατή, ότι δεν κάνω μονομερείς ενέργειες, αλλά έχω και την υποστήριξη της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Δηλαδή, να το δούμε και από αυτήν την οπτική γωνία. Κύριε Ανθρακεύ, θέλω να σας ρωτήσω, άρα με βάση το ότι η Ελλάδα σέρνεται στο Ευρωπαϊκό Δικαστήριο γιατί ως όφιλε δεν κατέθεσε το ειδικό θαλάσσιο χωροταξικό, κατά τη γνώμη σας, όλο αυτό ανεξάρτητα από το αρνητικό, δηλαδή αυτό που λένε και οι ακροατές, δεν ασκείς το δικαίωμά σου και τελικά σε εγκαλεί ως χώρα μέλος της η Ευρωπαϊκή Ένωση και σε πάει στο Ευρωπαϊκό Δικαστήριο. Ανεξάρτητα όμως από αυτό, θεωρείτε ότι εδώ εδραιώνεται, μπεδώνεται περισσότερο και η διδακτορική σας μελέτη που λέει ότι τελικώς για τις θαλάσσιες ζώνες, για την ακρίβεια, για την ΑΟΣ, γιατί το δίκαιο της θάλασσας έχει υπερκαλύψει πλήρως πλέον με τις αναθεωρήσεις και ενσωματώσεις άγκλος και την υπόθεση υφαλοκρηπίδας, ασχέτως αν στην Ελλάδα όσοι έχουν πονήματα για την υφαλοκρηπίδα δεν θέλουν να το εγκαταλείπουν. Τέλος πάντων, θεωρείτε ότι ενδυναμώνεται λοιπόν η διδακτορική σας έρευνα που λέει ότι το πρώτο πεδίο στο οποίο θα έπρεπε να προσφύγουμε θα έπρεπε να είναι τα ευρωπαϊκά δικαστήρια? Βεβαίως κύριε Σαχίνη, είναι πολύ σωστή η παρατήρησή σας, διότι όπως και εγώ αρχικά είπα και στη σημερινή μας τη συνέντευξη, αλλά και στην τηλεοπτική παρουσία μου στο στούντιό σας, ό,τι ανέφερα
ό,τι επιχειρηματολόγησα ήταν βάση του ευρωπαϊκού δικαίου, διότι απαγορεύεται σε μια διδακτορική διατριβή να ισχυριστεί κάποιος πράγματα τα οποία δεν μπορούν να επιβεβαιωθούν με το κείμενο και υπηρεσιών ενωσιακό δίκαιο. Μα και γι' αυτόν τον λόγο και οι Γερμανοί καθηγητές, οι οποίοι είναι ειδικοί, οι οποίοι επίβλεψαν τη διδακτορική μου διατριβή, συμφώνησαν πλήρως στην διδακτορική διατριβή αυτή, διότι είχε και το εξής χαρακτηριστικό. Μια διδακτορική διατριβή ενέχει και το χαρακτήρα της πρωτοτυπίας, δηλαδή να υπάρχει βάση στο κείμενο ο δίκαιο και εφαρμοστεί ο δίκαιο, αλλά να αναδεικνύει μια πρωτοτυπία. Βεβαίως αυτό το έχω πράξει και γι' αυτόν τον λόγο χαίρομαι πάρα πολύ, κύριε Σαχίνη, διότι το ζητούμενο ποιο είναι, ότι οι Έλληνες επιστήμονες, είτε είναι αυτοί στην Ελλάδα είτε είναι στο εξωτερικό, είναι λαμπροί επιστήμονες, δεν έχουν τίποτα λιγότερο να πετύχουν από τους ξένους τους επιστήμονες, και αυτό το πανεπιστήμιο, η νομική σχολή του Αμβούργου, οι καθηγητές αυτό διαπίστωσαν. Άρα δηλαδή έρχεται αυτή η διδακτορική διατριβή, η οποία είναι μια εις βάθος έρευνα τεκμηριωμένη, να είναι επωφελής όχι μόνο για την Ελλάδα που πρωτίστως αυτό επιδιώκουμε ως πολίτες της χώρας αυτής, αλλά και για την Κύπρο, αλλά και για τις υπόλοιπες χώρες. Ξέρετε γιατί? Διότι είναι πολύ αρνητικό χώρες της περιοχής, για να μπορέσουμε να κάνουμε τώρα και το επόμενο βήμα, όπως είναι η Λιβύη, όπως είναι η Αίγυπτος, όπως είναι και η Τουρκία, που νομίζουν λανθασμένα, μπορούν να πράττουν πράγματα τα οποία δεν είναι συμβατά με το ευρωπαϊκό δίκαιο. Και θεωρώ και η συζήτησή μας θα πάει τώρα και σε αυτό που έχει συμβεί πριν από λίγες μέρες με τη Λιβύη, με τη διακήρυξη της Λιβύης να επεκτείνει την συνορεύουσα ζώνη της στα 24 ναυτικά μίλια. Εδώ πέρα τώρα... Μισό λεπτό να πω κάτι εδώ. Γιατί κάνετε ίσως την πιο σωστή φραστικά τοποθέτηση για την συνορεύουσα. Δεν είναι άλλα 24 όπως γράφεται κακώς. Το πήραν σκηνή κορδόνι από το πρώτο δημοσίευμα της Καθημερινής όλοι. Ναι. Είναι άλλα 12. 12 τα χωρικά και άλλα 12 η συνορεύουσα 24. Όχι επιπλέον 24 που γράφουν, βλέπω σε όλα τα site και τις αναλύσεις και αναλυτές. Έχει και 24 επιπλέον με ναυτικά μίλια συνορεύουσα. Όχι. Έχει 12 μίλια χωρικά ύδατα που τα έχει από το 1959 η Λιβύη. Ναι. Παίρνει άλλα 12 τώρα συνορεύουσα, φτάνει στα 24. Και τι κάνει στα χωρικά που έχει από το 1959? Για πρώτη φορά δίνει και 64 θέσεις βάσης, κλείνοντας παράνομα τον κόλπο της Σμύρνης, διότι, της Σύρτης, συγγνώμη, ναι, διότι είναι ανώτερη εύρος των 24 μιλίων. Κανονικά απαγορεύεται η Ευρωπαϊκή Ένωση, που εσείς επικαλείστε, δεν το δέχεται, αλλά όχι μόνο, και το δίκαιο της θάλασσας. Ούτε γι' αυτά φρόντισε η Ελλάδα να πει κάτι. Πολύ σωστά. Εδώ πέρα παρατηρούμε το εξής, ότι κατά παράδοξο τρόπο η Λιβύη είναι από τις λίγες χώρες, όπως και η Τουρκία, που δεν έχει υπογράψει τη σύμβαση για το δίκαιο της θάλασσας, αλλά τις πρόνοιες της, όπου τη συμφέρει της Λιβύης, τις πραγματοποιεί. Άρα δηλαδή, τι βλέπουμε? Βλέπουμε ότι είχε προσπαθήσει να κλείσει τον κόλπο της Σύρτης στη δεκαετία του 70 ο Καντάφη και είχε τη στεναρή αντίδραση τότε της Ελλάδος, της Ιταλίας και της Ευρωπαϊκής, της ΕΟΚ, όπου αυτό χαρακτηρίστηκε ως μη σωστό, ως παραβίαση του διεθνούς δικαίου. Αλλά ας αφήσουμε αυτή την πτυχή του διεθνούς δικαίου, διότι είναι πάντα μια προβληματική πτυχή, κύριε Σαχίνη, και θέλω αυτό να το κρατήσουν και οι ακροατές σας. Από εδώ και πέρα εμείς πρέπει να μιλάμε τι προβλέπει το υπηρεσιόν και άμεσα εφαρμοστέο ενωσιακό δίκαιο. Αυτό δεν το αποδέχεται,
Δεν είναι σύμβατο αυτό που έχει κάνει η Λιβύη με βάση τη σύμβαση για το δίκαιο της θάλασσας που έγινε ευρωπαϊκό δίκαιο. Άρα δηλαδή η Ελλάδα οφείλει άμεσα να αντιδράσει με τον τρόπο που επιβάλλεται να αντιδράσει. Μισό λεπτό, κύριε Ανθρακεύση, μισό λεπτό. Καλά το είπατε εσείς. Οφείλει. Αλλά για μισό λεπτό και θα επανέλθουμε. Γιατί Λιβύη και χωροταξικό πάνε μαζί, δεν είναι ξεκομμένα. Δείχνουν εδώ πράγματα. Οφείλει, αλλά τι οφείλει ακριβώς, με συγχωρείτε. Εδώ, μεγάλα think tanks, δεξαμενές σκέψεων στη χώρα, μεγάλα, που παίζουν και το ρόλο σχεδόν άτυπου συμβούλου σε εξωτερικές πολιτικές, έχουν συναδέλφους σας και καθηγήτριες, παρακαλώ πολύ, του δικαίου της θάλασσας, που διατυπώνουν σε άρθρα απόψεις του τύπου τα μικρά νησάκια, νησίδες, δεν διαθέτουν θαλάσσιες ζώνες. Και οι θαλάσσιες ζώνες, κύριε Ανθρακεύς, είναι και τα χωρικά ύδατα. Πόθεν προκύπτει ότι δεν διαθέτουν οι γυαλίτιδα ζώνη τα ακατοίκητα νησάκια και νησίδες. Να το πω ακριβώς όπως το λέω. Πόθεν προκύπτει αυτό, ότι δεν έχουν γυαλίτιδα ζώνη. Διότι όλο αυτό, την ώρα που εσείς λέτε για τη Λιβύη, πώς και με παράνομο τρόπο, κόντρα στο δίκαιο της θάλασσας, πάει στα 12 ναυτικά μίλια χωρικά με κλειστό τον κόλπο της Ήρθης. Άλλα 12 συνορεύουσα, 24 δηλαδή, με κλειστό τον κόλπο της Ήρθης. Και 64 θέσεις βάσεως, εμείς οι ίδιοι επιχειρηματολογούμε και έρχονται και πολιτικοί μετά και λένε ότι αν πάμε στη Χάγη, κάτι θα χάσουμε από το Καστελόριζο, πετώντας έξω τη στρογγύλη. Πώς εμείς δεν κάνουμε τα αυτονόητα, κύριε Ανθρακεύση, πώς? Καταρχάς αυτή η άποψη είναι τελείως λανθασμένη των επιστημόνων αυτών. Να γιατί... το πείτε στη Γενική Διευθύντρια του ΕΛΙΑΜΕΠ λοιπόν αυτό. Ναι, είναι λανθασμένη και θα το εξηγήσω για ποιο λόγο είναι λανθασμένη. Διότι οι συγκεκριμένοι επιστήμονες προσεγγίζουν το ζήτημα αυτό αποκλειστικά και μόνο με βάση ad hoc νομολογίες του Διεθνούς Δικαστηρίου της Χάγης. Εμείς δεν ανήκουμε σε αυτό το δικαστήριο, η Ελλάδα και η Κύπρος, και αυτό το έχω τεκμηριώσει και στην παρουσία μου στην τηλεοπτική εκπομπή που έγινε τα τέλη Οκτωβρίου στο γραφείο. Εδώ στο Ιράκ. Ναι. Ναι. Λοιπόν, το τόνισα τότε και θα το τονίσω τώρα. Δεν μπορεί αυτό το πράγμα να ισχύσει, διότι επικαλούνται ένα δίκαιο το οποίο δεν εφαρμόζεται στην περιφέρεια που λέγεται Ευρωπαϊκή Ένωση. Και τι θέλω να πω με αυτό. Εσείς ξέρετε, κύριε Σταχίνη, ή μάλλον ξέρουν αυτοί που επικαλούνται το διεθνές δίκαιο, ότι η Ελλάδα έχει τιμωρηθεί σε κάποιο διεθνές δικαστήριο επειδή δεν έχει... έχει παραβιάσει το διεθνές δίκαιο. Εγώ ξέρω όμως, και απάντησή μου προς αυτούς όλους είναι εξής, εγώ ξέρω ότι πάρα πολλές φορές η Ελλάδα και άλλες χώρες μέλη της Ευρωπαϊκής Ένωσης και μεγάλες χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης έχουν τιμωρηθεί στο δικαστήριο της Ευρωπαϊκής Ένωσης στο Λουξεμβούργο, διότι δεν τηρούσαν το υπηρεσχείον και άμεσα εφαρμοστέο ενωσιακό δίκαιο, ευρωπαϊκό δίκαιο δηλαδή. Ένα το κρατούμενο. Δεύτερο, το Ευρωπαϊκό Δίκαιο λέει το εξής, ότι υποχρέωση είναι στο άρθρο 4, καλά είναι να διαβάσουν όλοι αυτοί, λίγο να εντρυφήσουν στο ενωσιακό δίκαιο που μόνο ωφέλιμο θα είναι για όλους αυτούς, να διαβάσουν ότι στο άρθρο 4 της Συνθήκης Λειτουργίας της Ευρωπαϊκής Ένωσης, που είναι ένα από τα δύο κείμενα νομικά τη συνθήκη της Λισαβόνας που αποτελούν το λεγόμενο πρωτογενές ευρωπαϊκό δίκαιο, και ορίζει ρητός ότι η εδαφική συνοχή προασπίζεται από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Τι θέλω να πω με λίγα λόγια ως προς αυτό, ότι όχι μόνο οι περιοχές οι οποίες ανήκουν στον κορμό, τον υπηρετικό κορμό της Ελλάδος και των άλλων κρατών μελών της Ευρωπαϊκής Ένωσης πρέπει να ενισχύεται η εδαφική συνοχή, αλλά πρωτίστως και στις απομακρυσμένες νησιωτικές περιοχές όπως είναι το σύμπλεγμα το Καστελορίζου αλλά και η Στρογγύλη. Άρα δηλαδή όταν βγαίνουν και όταν λένε αυτές
τις τοποθετήσεις οι οποίες δεν συνάδουν με το ευρωπαϊκό δίκαιο αυτομάτως παραβιάζουν με τη συλλογιστική τους και με τα γραπτά τους το ευρωπαϊκό δίκαιο, διότι η Στρογγύλη που είναι το πιο ανατολικό σημείο της Ελλάδος προασπίζεται από το ίδιο το ευρωπαϊκό το δίκαιο. Δηλαδή, εάν η Ελλάδα οφείλει και να πάει, θα σας πω και κάτι τώρα, ανοίγω μια μικρή παρένθεση. Τι θα συμβεί, κύριε Ανθρακεύ, εάν αντιδράσει η Τουρκία σε αυτό το χωροταξικό που εκ των πραγμάτων θα καταθέσει κάποια στιγμή η Ελλάδα, τον θαλάσσιο χωροταξικό, και πει η Τουρκία, εγώ δεν συμφωνώ με αυτό το θαλάσσιο χωροταξικό. Λοιπόν, θα είναι μια εξαιρετική ευκαιρία για την Ελλάδα να παραπέμψει το θέμα αυτό αποκλειστικά και μόνο στο δικαστήριο της Ευρωπαϊκής Ένωσης στο Λουξεμβούργο και όχι στη Χάγη. Η Χάγη είναι μια τελειωμένη υπόθεση με βάση το Ευρωπαϊκό Δικαστήριο και εκεί η Ελλάδα θα λάβει και την υποστήριξη της Ευρωπαϊκής Ένωσης και των χωρών μελών, διότι χρηματοδοτείται η Ελλάδα και θα συνεχίσει να χρηματοδοτείται για την ανάπτυξη της εδαφικής συνοχής. Δηλαδή φαντάζονται οι ακροατές σας ότι αν το θέμα, εάν γίνει μια δικαστική διαδικασία στο δικαστήριο της Ευρωπαϊκής Ένωσης στο Λουξεμβούργο, οι χώρες μέλη, η Ελλάδα και η ίδια η Ευρωπαϊκή Ένωση θα παραβλέψουν το άρθρο 4 της Συνθήκης Λειτουργίας της Ευρωπαϊκής Ένωσης που προβλέπει υποχρεωτικώς την εδαφική συνοχή, την υποστήριξη των περιοχών που είναι απομακρυσμένες και είναι νησιωτικές με τον υπόλοιπο κορμό, τον υπηρετικό κορμό της Ελλάδος. Δηλαδή αναρωτιέμαι αν μερικά πράγματα από τους επιστήμονες αυτούς μπορούν να λέγονται, διότι είναι άμεση και κραυγαλαία παραβίαση του υπηρεσιών του ενωσιακού δικαίου. Εδώ θα σας πω, κύριε Ανθρακεύς, ότι με συγχωρείτε πάρα πολύ, εδώ αρνούνται το ότι έχουν γυαλί τη δαζόνη. Για το ενωσιακό δίκαιο νομίζετε ότι θα τους πάρει ο καημός. Θέλω να σας ρωτήσω, κουμπώνει το ειδικό θαλάσσιο χωροταξικό με τις εξελίξεις από πλευράς Λιβύης? Η χώρα, εάν είχε συνολική οριοθέτηση ΑΟΣ με την Αίγυπτο και όχι η μερική, και πέραν του 28ου, δεν θα είχε μπλοκάρει το τουρκο-λιβικό? Η Κρήτη και όλη η χώρα, 9, ο κύριος Καριώτης από τους μπαμπάδες της ΑΟΣ λέει ότι η Ελλάδα είναι προφανές ότι κάνει πρωτοφανείς καταστάσεις. Σαλαμοποιεί την ΑΟΣ, σαλαμοποιεί την επέκταση των χωρικών υδάτων, δεν συζητάει για ολική διευθέτηση ΑΟΣ με την Αίγυπτο και πέραν του 28ου, άρα αποκόπτει η Ελλάδα αποκόπτει οποιαδήποτε πιθανότητα μελλοντικής οριοθέτησης, απομακρύνεται με την Κυπριακή ΑΟΣ και στο παιχνίδι μπαίνει η Τουρκία. Δεν γίνονται αυτά? Συμφωνώ, αλλά θα δώσω και μια άλλη θετική νότα σε αυτή τη συλλογιστική σας. Η θετική νότα ποια είναι? Θα ξεκινήσω από το θετικό για να πάμε μετά στο αρνητικό. Η θετική νότα είναι ότι υποχρεωτικά πλέον με την κίνηση που έκανε η Κύπρος με το θαλάσσιο χωροταξικό που έχει καταθέσει στην Ευρωπαϊκή Ένωση, εκ των πραγμάτων είναι συμβατό με την έννοια της ΑΟΣ όπως την αντιλαμβάνεται η Κύπρος και όπως οφείλει να την αντιληφθεί και η Ελλάδα. Άρα ένα θετικό, άρα οδηγούμαστε με σταθερά βήματα, κύριε Σαχίνη, έστω και με την δικαστική διαδικασία σε αυτό το θαλάσσιο χωροταξικό σχεδιασμό που θα είναι ουσιαστικά και de jure κοινή ως Ελλάδα-Κύπρος. Αυτό είναι το πολύ θετικό. Δηλαδή ακόμα και η Ελλάδα να μην προβήσει τέτοια κίνηση, αυτό που έχει κάνει η Κύπρος συνυπολογίζει επακριβώς αυτά που οφείλει να συνυπολογίσει η Ελλάδα στη δημιουργία μιας κοινής θαλάσσιας χωροταξικής διαδικασίας. Ένα πολύ θετικό που να μην το αφήνουμε αμεληταίο. Αυτό είναι το θετικό. Πάμε τώρα στο αρνητικό. Βεβαίως κι αν είχαμε κάνει ένα θαλάσσιο χωροταξικό σχεδιασμό με τη Λιβύη
που θα συμπεριλαμβάνουμε και την περίπτωση νότια της Κρήτης με τη Λιβύη, αλλά και με την Αίγυπτο, αλλά ακόμα και με την Τουρκία. Εδώ πέρα τι μπορεί να συμβεί? Πλέον ελευθερώνεται η Ελλάδα σε εισαγωγικά με νομικό τρόπο να πει προς την Λιβύη, προς την Αίγυπτο, ότι εκείνο το κομμάτι που τα αφήσαμε ανοιχτό για μελλοντική διευθέτηση οφείλω τώρα αμέσως να το πράξω, διότι είναι επιταγή της Ευρωπαϊκής Ένωσης να το πράξω, διαφορετικά θα έχω αρνητικές νομικές επιπτώσεις. Αυτό είναι πολύ σημαντικό να το τονίσει η Ελλάδα, εφόσον θέλει να το τονίσει. Γιατί, μισό λεπτό. Δεν γιατί το κάνει. Εγώ συμφωνώ στον τρόπο προσέγγισής σας, θα σας πω όμως μία διαφωνία που έχω. Θεωρείται δεδομένο ότι θα νοιαστούν οι άλλοι και οι Βρυξέλλες για αυτά που δεν νοιαζόμαστε εμείς? Και πώς θα σας φανεί αν εμείς που δεν νοιαζόμαστε για αυτά που μας παρέχει το ενωσιακό δίκαιο επικαλεστούμε αύριο μεθαύριο ότι είμαστε ειδική περίπτωση? Νομίζετε ότι θα βάλουν την ουρά τους να κλάψει ή θα κλαίνε οι Γερμανοί, οι Ιταλοί, οι Γάλλοι και οι υπόλοιποι, οι Βέλγοι, οι Λουξεμβούργοι και οι Πορτογάλοι και οι Ισπανοί? Business κάνουν με την Τουρκία. Αν εμείς θεωρήσουμε ότι είμαστε ειδική περίπτωση, θα το συζητήσουν. Εδώ το συζητάνε στο μεταναστευτικό. Μας αφήσανε να κάνουμε το deal εμείς με την Τουρκία, λες και δεν αφορά την Ευρωπαϊκή Ένωση. Άρα θεωρώ ότι καλώς αναφέρεστε στα επιχειρήματα που έχει η χώρα, αλλά να τα θέλει η χώρα, γιατί εγώ, με συγχωρείτε πάρα πολύ, δεν θεωρώ ότι θα στάξει η ουρά του γαϊδάρου για τις Βρυξέλλες και τους μεγάλους παίκτες της Ευρώπης, αν εσύ δεν κάνεις τα αυτονόητα. Γιατί να στάξει? Συμφωνώ. Κύριε Σαχίνη, υποτίθεται ότι η Ελλάδα είναι μια χώρα κυρίαρχη, όπως το είπαμε πολλές φορές στα πλαίσια της συνέντευξης. Υποτίθεται, είναι. Αυτό θέλω να μου πείτε. Είναι. Αυτό είναι το ερώτημα. Άρα κρατάμε αυτή τη λέξη, αυτόν τον όρο. Υποτίθεται. Η Ευρωπαϊκή Ένωση βεβαίως δεν μπορεί να υποκαταστήσει μια κυρίαρχη χώρα σε μια τέτοια διαδικασία. Για ποιο λόγο δεν το κάνει? Όμως, όπως το είπα και προηγουμένως, είναι μια πρώτη τάξης ευκαιρία για την Ευρωπαϊκή Ένωση να ασκήσει νομική πίεση στο δικαστήριο και να εγκαλέσει με τον τρόπο που ξέρει η Ευρωπαϊκή Ένωση να εγκαλεί τις χώρες μέλη, γιατί δεν συμμορφώνονται με υποχρεώσεις που απορρέουν από το υπηρεσιόν ενωσιακό δίκαιο. Και θα ήθελα να σας διαβεβαιώσω ότι έχει έναν πολύ καλό τρόπο να το επιβάλλει. Αυτό είναι το ένα. Η Ελλάδα, όπως είπαμε, θα εξαναγκαστεί να τοποθετηθεί γραπτός για ποιο λόγο δεν το κάνει, αλλά αυτό που θα επικαλεστεί η Ελλάδα δεν θα έχει καμία απολύτως νομική ισχύει, διότι η παραπομπή αυτή έχει ένα στόχο, να υπάρξει τιμωρία της Ελλάδος. Δηλαδή ο στόχος είναι να τιμωρηθεί η Ελλάδα, αλλά και να μάθει και ο ελληνικός λαός για ποιο λόγο δεν έχει προβεί σε αυτό. Εννοείται ότι από την τιμωρία και μετά μπορεί η Ελλάδα να πει ότι μια που έγινε αυτή η δικαστική διαδικασία, τώρα οφείλω να πράξω αυτό που με επιβάλλει η δικαστική απόφαση. Άρα, κύριε Σαχίνη, θέλω λίγο να πάμε τη συλλογιστική μας στην εξή σκέψη. Πέστε ότι η Ελλάδα πήγαινε λανθασμένα στο Διεθνές Δικαστήριο της Χάγης και δικαιωνότανε. Ας το πάμε και έτσι. Δικαιωνότανε, γιατί εδώ θα έχουμε δικαστική απόφαση και εκεί θα έχουμε δικαστική απόφαση. Δικαιωνότανε. Δεν θα έπαιρνε μέτρα για να τα εφαρμόσει? Ναι, θα έπαιρνε μέτρα για να τα εφαρμόσει. Άρα δηλαδή, κύριε Σαχίνη, εγώ θέλω λίγο να το δω το ποτήρι μισογεμάτο. Να σας πω έναν αντίλογο ισχυρό σε αυτό που μόλις αναφέρατε. Και αν η Ελλάδα πάει με την Τουρκία με ένα συνυποσχετικό που έχουν αποφασίσει να το λύσουν όπως θέλει και ο αμερικανικός παράγοντας 50-50 επί των δικών μας, και πάρθει απόφαση στη Χάγη, οι δικαστές, για να το καταλάβει και ο κόσμος, θα πούνε με αυτό το συνυποσχετικό ήρθαν, επ' αυτού να αποφασίσουμε και αποφανθήκαμε, δεν μπορούσαμε να κάνουμε αλλιώς. Μετά καληνύχτα αγάπη μου και το ενωσιακό δίκαιο.
Διότι επί των δικών σου θα έχει επιβληθεί συνδιαχείριση. Αυτό θα γίνεται. Εγώ θα έχω μια άλλη άποψη που, ότι δεν μπορεί η Ελλάδα να πάει με συνυποσχετικό και αυτό θα τους προλαβαίνει η δικαστική διαδικασία που υπάρχει τώρα από την Ευρωπαϊκή Επιτροπή κατά της Ελλάδος. Είστε σίγουρος? Αν τα ακούσετε να συμβαίνει τέλη Ιανουαρίου, αρχές Φεβρουαρίου, είστε σίγουρος? Γιατί είστε σίγουρος? Κοιτάξτε, εγώ νομίζω ότι θα χρειαστούμε λίγο καιρό για να γίνει αυτό, αλλά και η ελληνική κυβέρνηση δεν μπορεί να μπει σε τόσο σημαντικά ζητήματα αν δεν έχει λύσει κάποια άλλα. Έχω αυτή την άποψη και την πεποίθηση ότι θα συμβεί. Άρα δηλαδή χρονικά δεν μπορεί να προκύψει συνυποσχετικό για Χάγη, διότι πρέπει να λυθούν πολλά άλλα ζητήματα, αλλά λειτουργεί πλέον ως νομικό τροχοπέδι αυτό που γίνεται από την Ευρωπαϊκή Ένωση προς την Ελλάδα. Από αυτή την άποψη θεωρώ, κύριε Σαχίνη, ότι ο φόβος της Ελλάδας, ας το πω και έτσι με αυτή τη λέξη, πλέον θα πρέπει να έρθει και να σταθεί στην ανάγκη να κάνει αυτόν τον χωροταξικό σχεδιασμό, διότι η Κύπρος τον έκανε και σταμάτησαν οι απειλές προς την Κύπρο. Το ίδιο θα συμβεί και με την Ελλάδα, θεωρώ, και έτσι θα μπορέσουμε να το λύσουμε το ζήτημα αυτό μέσω του χωροταξιακού σχεδιασμού, όπου θα έχουμε και μια de facto ή και de jure ΑΟΣ, τόσο με την Λιβύη, όσο και με την Αίγυπτο, όσο και με την Τουρκία. Μια παράμετρος που δεν πρέπει να ξεχάσουμε, κύριε Σαχίνη, είναι εξής: ότι οι τρεις χώρες που αναφέρθηκαν πριν από λίγο, που είναι εκτός της Ευρωπαϊκής Ένωσης, χρηματοδοτούνται και λαμβάνουν οικονομική υποστήριξη από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Αλλιώς είναι, για παράδειγμα, η Λιβύη να βρει μπροστά της σαν ένα ευρωπαϊκό πρόβλημα τη διένεξη με την Ελλάδα, και αλλιώς θα είναι να έχει η Λιβύη αυτή τη διένεξη με την Ελλάδα ως διμερές ζήτημα. Αυτό οφείλω να το τονίσω και να πω ότι η Ελλάδα σε μια τέτοια περίπτωση θα έχει άλλου είδους μεταχείριση από τη Λιβύη, αν εμπλακεί και η Ευρωπαϊκή Ένωση, που οφείλει και να εμπλακεί και η Ευρωπαϊκή Ένωση μέσω της δικαστικής διαδικασίας. Το ίδιο θα ισχύσει και με την Αίγυπτο. Ερώτηση. Αλλιώς συμπεριφέρεται στην Ευρωπαϊκή Ένωση και αλλιώς συμπεριφέρεται σε μια μεμονωμένη κυρίαρχη χώρα όπως είναι η Ελλάδα. Ωραία, κατανοητό. Ερώτηση όμως κρίσεως. Η διακήρυξη των Αθηνών σας έχει πείσει ότι βάζουμε την Ευρωπαϊκή Ένωση και το ενωσιακό δίκαιο στο παιχνίδι, ή ότι πάμε, και μάλιστα μη προβαίνοντας σε ενέργειες που θα ενοχλήσουν τη μία και την άλλη πλευρά, σε διμερή διευθέτηση? Κύριε Σαχίνη, εγώ θεωρώ ότι αυτή η διακήρυξη ήταν μια παραβίαση κατάφορη του ενωσιακού δικαίου. Γιατί? Διότι από τη στιγμή που η Ελλάδα, ενώ ήξερε ότι είχε αυτή την εκκρεμότητα από το 2016 μέχρι και την διακήρυξη το Δεκέμβριο του 2023 με την Τουρκία, συμπεριφέρθηκε σαν να μην είχε αυτή την πίεση κατάθεσης χωροταξικού σχεδιασμού με άμεση επίπτωση σε θαλάσσιες ζώνες. Ένα αυτό. Δεύτερον, βεβαίως και έθεσε στο περιθώριο αυτή την υποχρέωση μέσω αυτών των ας το πω υποχρεώσεων θεωρητικών που αναλαμβάνει, να μην προβαίνει σε ενέργειες που μπορούν να διαταράξουν την ειρήνη των δύο χωρών. Εγώ έρχομαι όμως να συμπληρώσω και το εξής. Η Ελλάδα καλόπιστα πήγε και έκανε αυτή την διακήρυξη. Η Τουρκία, είδαμε λίγες μέρες μετά, που θεωρώ ότι η Λιβύη με υποκίνηση της Τουρκίας έπραξε αυτό που έκανε με την επέκταση των 12 ναυτικών μιλίων
είτε στην συνορεύουσα ζώνη, είτε στην αιγαλίτιδα ζώνη. Άρα δηλαδή έρχομαι και ρωτώ το ελληνικό κράτος, σε τι ωφέλησε αυτή η διακήρυξη, γιατί μήπως δέσμευσε θεωρητικά την Ελλάδα ή μάλλον ηθικά την Ελλάδα, ενώ άφησε την Τουρκία να κάνει κάτι που περίμενε εδώ και δεκαετίες να πράξει μέσω της Λιβύης. Άρα δηλαδή ως προς την απάντηση είναι, ήταν ένα ηθικό λάθος μέσω της διακήρυξης από την πλευρά της Ελλάδος, και θεωρώ ότι αυτό πρέπει να την οδηγήσει σε μία μη τήρηση αυτής της διακήρυξης, διότι η διακήρυξη αυτή τελικά λειτουργήσε μονομερώς για την Ελλάδα και όχι για την Τουρκία. Θέλω πριν σας αποχαιρετήσω να σας ρωτήσω και το εξής. Ένας από τους κορυφαίους χαρτογράφους, υδρογράφους, οριοθέτες της Μεσογείου είναι Κύπριος. Τον έχουμε φιλοξενήσει συχνά πυκνά. Έχει μετάσχει σε όλες τις οριοθετήσεις Κυπριακής Δημοκρατίας και όχι μόνο, και άλλων μεσογειακών χωρών. Ο κύριος Ζήνωνος είπε ότι οποιαδήποτε νομική, πολιτική, έχει σημασία αυτό, και υπερεθνική ισχύ για να υπάρχει, πρέπει να ξεκινήσει η χώρα μας, όπως η Κύπρος και άλλες χώρες, από την ΑΒ. Και η ΑΒ είναι θέσεις βάσης, γραμμές ευθείας βάσης, κλείσιμο κόλπων. Είναι το α και το ω. Χωρίς αυτά, με πλήρη καταγραφή συντεταγμένων, είμαστε μια τρύπα στο νερό. Το συμμερίζεστε νομικά? Πάρα πολύ. Βεβαίως το συμμερίζομαι και συμφωνώ απολύτως, διότι εννοείται ότι ο χωροταξικός αυτός σχεδιασμός στη θάλασσα θα συμπεριλάβει όλα αυτά όπως έκανε και η Κύπρος. Άρα δηλαδή ναι, συμφωνώ, και θα πρέπει αυτό να γίνει άμεσα από την Ελλάδα. Θεωρώ, κύριε Σαχίνη, ότι μέσα σε αυτή την αρνητική συγκυρία που δημιούργησε η παραπομπή της Ελλάδος από την Ευρωπαϊκή Επιτροπή στο Δικαστήριο της Ευρωπαϊκής Ένωσης κατοχυρώνει τα εξής πράγματα. Έχουμε δηλαδή, εγώ βλέπω τη θετική πλευρά της υπόθεσης, ότι κατοχυρώνει και de jure την επιρροχή του ενωσιακού δικαίου στην περιφέρεια που λέγεται Ευρωπαϊκή Ένωση και πόσο δε σε χώρες όπως η Ελλάδα, ένα αυτό. Δεύτερον, μπορεί να δημιουργήσει τη δυνατότητα στην Ελλάδα να υπαναχωρήσει με τον α ή β τρόπο από τη διακήρυξη των Αθηνών, εφόσον φαίνεται ότι λειτουργεί μόνο μερός για την Ελλάδα. Και τρίτον, φαίνεται ότι θα γίνει, όπως και να έχει το ζήτημα αυτό, θα υποχρεωθούν οι ελληνικές αρμόδιες υπηρεσίες να προβούν σε όλα αυτά που είπαμε στις συντεταγμένες, στις γραμμές βάσης και τα λοιπά, για να δημιουργηθεί αυτό που επιθυμεί εδώ και δεκαετίες ο ελληνισμός, την κοινή ΑΟΣ Ελλάδος Κύπρου. Η Κύπρος το έκανε. Άρα δηλαδή τι θα έρθει να κάνει η Ελλάδα? Θα έρθει να κουμπώσει όλη αυτή η διαδικασία, θα έρθει να αντιστοιχίσει τη διαδικασία που έχει κάνει και η Κύπρος. Και ως τελευταία σκέψη θέλω να πω ότι έστω και με αυτή την πίεση που ασκεί η Ευρωπαϊκή Ένωση θα έχουμε θετικές, πιστεύω, εξελίξεις, υπό την έννοια το ότι θα οδηγηθεί η Ελλάδα είτε με τον α τρόπο είτε με τον β τρόπο να κάνει αυτόν τον θαλάσσιο χωροταξικό σχεδιασμό που θα έχει ένα στόχο, όπως είπαμε και στη συζήτησή μας, να επιτραπεί στην Ελλάδα, όπου έχουν δοθεί άδειες εξορυκτικές και σε άλλα μέρη που δεν έχουν δοθεί άδειες εξορυκτικές, να μπορέσουμε να αναπτύξουμε και να αξιοποιήσουμε τους υποθαλάσσιους ενεργειακούς μας πόρους. Και ένα αυτό, και δεύτερον, και η αγωγή αλλά και το ηλεκτρικό καλώδιο που θα έρθει να συνδέσει χώρες όπως την Αίγυπτο,
το Ισραήλ, την Κύπρο με την Ελλάδα, μόνο αυτός ο χωροταξικός σχεδιασμός θα το επιτρέψουν. Άρα οδηγούμαστε είτε με τον έναν τρόπο είτε με τον άλλον τρόπο, κύριε Σαχίνη, σε αυτό που δεκαετίες αναμένουμε. Και με τη σφραγίδα πάνω απ' όλα του ενωσιακού δικαίου. Θέλω πριν να σας αποχαιρετήσω να απαντήσετε και σε ένα ερώτημα του φίλου του Νικόλα. Το κλείσιμο, λέει, του κόλπου της Σύρτης που παραβιάζει το διεθνές δίκαιο και το δίκαιο της θάλασσας. Πώς το βλέπει, λέει, ο κύριος Ανθρακεύς? Θα ανακαλέσει η Λιβύη? Πρέπει να προσφύγουμε ή έχουμε μπροστά μας ένα τετελασμένο παρόμοιο με εκείνο του συμφώνου με την Τουρκία που εμπροκειμένου δημιουργεί ένα ακόμη τεράστιο πρόβλημα στη χώρα? Το λογικό είναι, κύριε Σταχίνη, είναι πολύ εύστοχη η ερώτηση, το λογικό είναι η Ελλάδα να κάνει αυτόν τον θαλάσσιο χωροταξικό σχεδιασμό και μέσα σε αυτόν τον θαλάσσιο χωροταξικό σχεδιασμό να ενσωματώσει τα δικά της δίκαια. Που αυτά τα δίκαια είναι, εγώ λέω, πρωτίστως θα πορέουν από το ενωσιακό δίκαιο, διότι θα το πω άλλη μια φορά, η Σύμβαση για το Δίκαιο της Θάλασσας έγινε ενωσιακό δίκαιο το 1998, όπου την δεσμεύει, και ταυτοχρόνως που είναι ένα διεθνές δίκαιο, όπως είναι η Σύμβαση για το Δίκαιο της Θάλασσας. Άρα η Ελλάδα οφείλει να προβεί για να μην έχουμε ξανά καρμπών περίπτωση τουρκολιβικού μνημονίου, να προσφύγει είτε στην Ευρωπαϊκή Ένωση να ζητήσει τη συνδρομή της, είτε να κάνει αυτό που της επιβάλλει η Ευρωπαϊκή Ένωση και να αποφύγει τελικά την παραπομπή της στο δικαστήριο αυτό. Δηλαδή πρέπει να χρησιμοποιήσει σαν μοχλό πλέον πίεσης κατά της Λιβύης αυτή την υποχρέωση που έχει έναντι του ενωσιακού δικαίου, κύριε Σαχίνη. Μάλιστα. Γεώργιος Ανθρακεύς, θέλω να τον ευχαριστήσω για αυτή την εκτεταμένη συνομιλία σήμερα, όπου νομίζω ότι και μέσα από ερωτήματα φωτίστηκε ακόμη περισσότερο αυτό που υποστηρίζει, και θα τα ξαναπούμε μαζί του. Καλημέρα, να είστε καλά. Καλημέρα και σε εσάς, κύριε Σαχίνη, και σε όλους τους ακροατές σας. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ.